Ανώνυμος εξαπάτηση, μέρος πρώτο η αρχή του κακού. Ένα αστυνομικό μυθιστόρημα του συγγραφέα Αναστάσιου Ροδόπουλου. Στο βιβλίο Ανώνυμος εξαπάτηση, ο Αναστάσιος Ροδόπουλος συνθέτει αριστοτεχνικά ένα εκπληκτικό αστυνομικό μυθιστόρημα, με την πλοκή να εναλλάσσεται καθ' όλη τη διάρκεια του βιβλίου από την πρώτη σελίδα μέχρι και την τελευταία. Η αναζήτηση δουλειάς εν μέσω κρίσης μπορεί να οδηγήσει σε επικίνδυνα μονοπάτια χωρίς γυρισμό, με συνέπειες πολύ καταστροφικές για τον ίδιο τον Νίκο αλλά και για την οικογένεια του, καθώς αυτή η έβρεση εργασίας θα τον εξωθήσει στα άκρα. Και όλα πλέον μπορούν να συμβούν. Ένα αστυνομικό μυθιστόρημα του συγγραφέα Αναστάσιου Ροδόπουλου. Ανώνυμος εξαπάτηση, μέρος πρώτο η αρχή του κακού.